Διευρύνεται η λίστα με τους νεκρούς του κορονοϊού στην Κρήτη, που μέσα σε ένα 24ωρο μετράει 4 ανθρώπινες απώλειες, προκαλώντας προβληματισμό. Και οι 4 νεκροί άφησαν την τελευταία τους πνοή στο Βενιζέλιο νοσοκομείο του Ηρακλείου και είχαν διαγνωστεί θετικοί στην COVID-19. Ανάμεσά τους, ένας 42χρονος εικονολήπτης που είχε συνεργαστεί επί χρόνια στο παρελθόν με την Κρήτη TV. Ο Γιώργος Λιακάκης, που στα 42 του μόλις χρόνια έφυγε άδικα, είχε εισαχθεί θετικό στον κορονοϊό στο Βενιζέλιο και από χθες το μεσημέρι η κατάστασή του είχε επιδεινωθεί. Μεταφέρθηκε στη μονάδα εντατικής θεραπείας, όπου δυστυχώς δεν τα κατάφερε και έχασε λίγο μετά τα μεσάνυχτα τη μάχη για τη ζωή, αφήνοντας πίσω του πόνο στους γονείς, τον αδερφό, τη σύζυγο και τη μικρή του κορούλα και θλίψη σε όσους είχαν συνεργαστεί μαζί του. Ο Γιώργος είχε διαγνωστεί θετικό στον κορονοϊό, όμως η κατάστασή του τα προηγούμενα 24 ώρα δεν ενέπνεε ιδιαίτερη ανησυχία. Σε ανάρτησή του, μάλιστα, στο διαδίκτυο, είχε κοινοποιήσει στους διαδικτυακούς του φίλους την περιπέτεια υγείας του, ζητώντας από όλους να είναι τυπικοί με τα μέτρα προστασίας, αγνοώντας ότι μετά από λίγα 24 ώρα το νήμα της ζωής του θα κοβόταν τόσο άδικα και τόσο νωρίς. Με λίγη ώρα διαφορά, στη μία μετά τα μεσάνυχτα, τη ζωή του έχασε και ένας 87χρονος άνδρας που είχε καρδιακά προβλήματα και άφησε την τελευταία του πνοή λόγω αναπνευστικής ανεπάρκειας από κορονοϊό. Όπως όλα όμως έδειξαν, τη δραματική νύχτα στο Βενιζέλιο διαδέχθηκε και μια εξίσου δραματική μέρα, καθώς με λίγες ώρες διαφορά, στις 7 το πρωί και λίγο πριν τις 8.30, δύο ακόμη άτομα έχασαν τη ζωή τους. Δύο γυναίκες 76 και 82 ετών. Η 76χρονη είχε διαγνωστεί θετική στην COVID-19 και αντιμετώπιζε υποκείμενα νοσήματα, ενώ η 82 ετών γυναίκα ήταν καρκινοπαθής. Πιέζεται δραματικά το Εθνικό Σύστημα Υγείας, τόνισε μιλώντας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων ο πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων του ΠΑΓΝΗ, Δημήτρης Βρύσαλης. Παρόλο τις φιλότιμες προσπάθειες που κάνουμε όλοι με ακόμενη υγειονομική, είναι πολύ συγκεκριμένο το όριο του συστήματος υγείας και στην Κρήτη που μπορεί να περιθάψει όχι μόνο ασθενείς COVID, αλλά και ασθενείς με άλλα χρόνια νοσήματα που δυστυχώς βλέπουμε το τελευταίο διάστημα όσοι προσέχονται στα νοσοκομεία έρχονται με βαριά συμπτώματα. Το δεύτερο που θέλω να τονίσουμε είναι ότι ακόμα και τώρα μονάδες εντατικής θεραπείας, κρεβάτια που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν από αύριο, να πω χαρακτηριστικά, δεν υπάρχει το αντίστοιχο μόνιμο εξειδικευμένο προσωπικό για να καλύψει αυτά τα κρεβάτια. Και ταυτόχρονα δεν μπορεί τα νοσοκομεία να είναι ούτε ακορντεόν να ανοιγοκλίνονται κλινικές, ούτε αποθήκες που να μεταφέρονται οι ασθενείς για να κάνουμε μια δεύτερη ή τρίτη κλινική COVID. Mm-hmm. Αυτά έπρεπε να είχαν προβλεφθεί εδώ και 11 μήνες. Γι' αυτό έγινε και το πρώτο lockdown. Να κερδίσεις χρόνο, να εξασφαλίσεις προσωπικό, εξοπλισμό, να εξασφαλίσεις φάρμακα. Στο Βενιζέλιο νοσοκομείο, στη μονάδα εντατικής θεραπείας, νοσηλεύονται 4 ασθενείς με κορονοϊό, ενώ στη μία κλινική COVID νοσηλεύονται 6 και στη δεύτερη 18 άτομα.